Θα σας πω 6 λόγους για τους οποίους αξίζει και εσείς να βάλετε το περπάτημα στη ζωή σας. Σήμερα θα φτιάξουμε γιουβαρλάκια αυγολέμου. Χρειαζόμαστε κιμά, κρεμμύδι, ρύζι, αυγά, λεμόνι. Not look at the camera. Revolution is, for me, it's like fun. Because we imagine the side. If you don't fuck good, you're always angry. If you don't fuck at all, it's always something missing. That is revolution for me. Και μάλωσα με τον αστιφύλακα, ήμουνα εγώ 17 χρονών, 16-17 χρονών να πούμε, και μόλις με είδε μου λέει τι είναι αυτό που βαστάς, του λέω μπουζούκι. Και δίνει μία κλωτσά και μου το σπάει και ήταν το πρώτο μου μπουζούκι. Είσαστε έτοιμοι? Όχι ναι, θα πω εγώ, είσαστε έτοιμοι, θα πείτε εσείς, μάλιστα καπετάνιο. Είσαστε έτοιμοι? Ποιος ζήταρα σας έλα. Κίτρινος είναι και είναι μπέλας. Я Беркут 2.